Γεια σας, είμαι ο Σπύρος Κάπα και έχω να κάνω ένα βίντεο για το AI 6 μήνες, οπότε θα διακόψουμε για λίγο τη ροή D&D για να σας πω τα νέα της τεχνητής νοημοσύνης στο τελευταίο εξάμηνο, τα οποία είναι πολύ περισσότερα από το προηγούμενο εξάμηνο παραδόξως. Ας ξεκινήσουμε από τα δικαστικά. Δυστυχώς ή ευτυχώς για τις εταιρείες AI, αυτές οι μηνύσεις που τους είχαν γίνει από καλλιτέχνες κτλ. Δεν πάνε πολύ καλά στους καλλιτέχνες. Σε κάποιες δικαιώθηκαν, σε κάποιες οι δικαστές είπαν ότι δεν τίθεται καν θέμα μήνυσης και τις απορρίψανε. Μόνο σε κάτι publishers βιβλίων που τα κατεβάσανε με torrent παράνομα τους δικαιώσανε και παίζει τώρα να δικαιώσουν, ας πούμε, την Disney και την Paramount γιατί φτιάχνουν Minions και Star Wars με το Midjourney. Αλλά για τον απλό καθημερινό κόσμο που του κλέψανε ή δεν του κλέψανε την τέχνη για να εκπαιδεύσουν το AI. Τώρα αυτό δεν θα το κρίνω εγώ. Δυστυχώς δεν θα υπάρξει δικαίωση από ό,τι φαίνεται. Οι κυβερνήσεις έχουν μπει και αυτές full στο παιχνίδι και οι δικαστικές αρχές δεν είναι και οι πιο ανεξάρτητες παγκοσμίως από τις κυβερνήσεις τους. Όσον αφορά τώρα τις εικόνες. Οι εικόνες ήταν έτσι και ψηλοτερματισμένες από το Γενάρη που κάνα το προηγούμενο βίντεο. Δεν είναι κάτι σαρπαστικό. Είναι πολύ καλύτερο πλέον το κείμενο. Πάρα πολύ καλύτερο το κείμενο. Πέραν αυτού, ναι, είναι αυτό που ήταν. Δεν υπάρχει κι άλλο υλικό για να τις εκπαιδεύσουν. Οπότε έχουμε μείνει εκεί. Στα βίντεο έχουμε τεράστια πρόοδο, αλλά και πάλι, κατά τη γνώμη μου, δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν. Εκτός αν κάνεις κλιπάκια των 3 δευτερολέπτων, που εντάξει το δεν είναι βίντεο στην ουσία. Παρά ότι λένε κάποιοι τύποι ότι έτσι είναι οι ταινίες. Ναι, έτσι είναι μόνο κάτι πολύ συγκεκριμένες ταινίες του Hollywood με άμπαλους σκηνοθέτες. Μέχρι να φτάσει στο σημείο να κάνουν σοβαρά βίντεο, έχουμε ακόμα. Η πολύ σημαντική βελτίωση ήταν όταν βγήκε το VO3 και κάτι παρόμοια, τα οποία φτιάχνουν και ήχο μαζί με το βίντεο και μάλιστα σωστό ήχο. Αυτό ήταν πολύ δυνατό, πολύ μεγάλη βελτίωση. Βεβαίως είναι πανάκριβα, να το χρησιμοποιήσει κάποιος. Μιλάμε είναι στην περιοχή των 200 ευρώ το μήνα. Ouch. Όσον αφορά τον ήχο τώρα, οι φωνές επίσης ήταν ήδη ψηλοτερματισμένες. Τώρα βελτιώνονται πάρα πολύ στο θέμα συναισθημάτων. Δεν ξέρω πού βρήκανε training data. Προφανώς είναι και θα κυκλοφορούν. Δεν ξέρω αν έχει έρθει ποτέ κάνα mail ή κανένα στο LinkedIn, κανένα προσέγγιση που λένε ότι άσε θέλουμε για training. Θα κάτσεις να βλέπεις όλη μέρα και να ακούς πράγματα και να μας λες αν είναι αυτό ένα, δεν είναι το άλλο. Πολλοί κόσμος το κάνει αυτό για εισόδημα. Μπορεί από εκεί να τα πήρανε. Σημασία έχει ότι σιγά σιγά βγαίνουν πάρα πολύ καλές φωνές με συναίσθημα που τους γράψει αγγείλη, ξέρω εγώ, εδώ θέλω να είναι θυμωμένος, εδώ θέλω να γελάει, εδώ θέλω να είναι ειρωνικός και αντίστοιχα προσαρμόζει τη φωνή. Στη μουσική τα πράγματα βελτιώνονται συνέχεια επίσης. Αν δεν το ακούσατε πρόσφατα, αποκαλύφθηκε ότι μια μπάντα στο Spotify που είχε εκατομμύρια listeners, ξέρω εγώ, και ήταν πολύ δημοφιλής, ότι ήταν όλοι φτιαγμένοι από AI και τα τραγούδια τους και τα cover τους και τα πάντα. Ειδικά όταν συνδυάζεται αυτό το AI με κάποιο AI LLM για να γράφει τους στίχους και τα λοιπά των τραγουδιών, τα αποτελέσματα είναι πολύ καλά. Εξακολουθεί να υπάρχει λίγο κάπου θόρυβος στο όλο τραγούδι, που λες τι ακούω εδώ, ακούω ένα... Αλλά πολλοί άνθρωποι αυτό νομίζουν και για το death metal και για το thrash metal και τα λοιπά. Sorry. Οπότε, ναι, εντάξει. Δεν μπορεί να πει κανείς ότι φταίει το AI μόνο γι' αυτό. Όσον αφορά τώρα το κείμενο, συνεχίζουν να μεγαλώνουν τα token που δέχονται και μπορούν να παράγουν. Και όσο μεγαλώνει το token space, τόσο μεγαλώνει και η ικανότητά τους. Όπως είχα πει και σε παλιότερα βίντεο, όλα αυτά ήταν κυρίως θέμα υπολογιστικής ισχύς πλέον. Οπότε όσο μεγαλώνουν την ισχύ που τους δίνουν και συνδυάζουν το κλασικό training με άλλες τεχνικές,
όπως π.χ. το adversarial training, κάποιος το δώσει στα αγγλικά, δεν πειράζει, το reinforcement, το οποίο παίζει πάρα πολύ τελευταία το reinforcement, γίνεται και αυτά όλο και καλύτερα. Ήδη κοροϊδεύουν πολύ κόσμο, κάποιοι έχουν φτάσει σημείο το χρησιμοποιούν για ψυχοθεραπευτές. Εντάξει, το ακούω, δεν θα το έλεγα εγώ. Έχουν ακόμα πάρα πολλά hallucinations, πάρα πολλά. Επίσης στον προγραμματισμό, που είναι η δικιά μου η δουλειά, όσο και να το διαφημίζουν, λυπάμαι, όχι. Καλά είναι για πολύ απλά πράγματα και για JavaScript. Δεν είναι τυχαίο που όλα τα βίντεο μεγάλων YouTubers χρησιμοποιούν JavaScript προγραμματάκια, γιατί υπάρχει άπειρο υλικό για αυτά online στα repositories και είναι πολύ καλά trained το LLM, ας πούμε, για να παράγει τον κώδικα. Επίσης το ίδιο γίνεται και με την Python. Αν πας σε οτιδήποτε άλλο, ο κώδικας πάει κατά διαόλου. Δηλαδή μετά παθαίνει κάτι εμπλοκές, ειδικά όσον αφορά τα libraries και τα version των libraries, παθαίνει τεράστιες εμπλοκές στο AI. Επιμένει ότι μια συνάρτηση υπάρχει που δεν υπάρχει πια ή που δεν υπήρχε κάποτε και υπάρχει τώρα και χρησιμοποιείς παλιά version, και όσο και να το εξηγείς δεν το δέχεται με τίποτα, γιατί δεν γνωρίζει, δεν έχει τεχνητή νοημοσύνη, δεν έχει νοημοσύνη. Όπως έχουμε πει, δουλεύουμε με βάση τη στατιστική, και επειδή στη στατιστική, ας πούμε, μπορεί να έχει τη βιβλιοθήκη version 6.0, όλος ο κώδικας του γράφει με βάση την 6.0. Άσχετα μπορεί να είναι 9.4, ας πούμε. Μου σου λέει πρόσφατα μια Python βιβλιοθήκη γι' αυτό το λέω, και μου σπάσε τα νεύρα. Και να του λες, δεν υπάρχει ρε φίλε αυτό το function πια, την έχουν καταργήσει. Ναι, δίκιο έχεις, να πάρει τον κώδικα διορθωμένο, πάλι την ίδια function. Εντάξει. Στο τέλος κάτσε και το γράφεις μόνος σου βασικά και ξεμπερδεύεις. Αλλά είναι πολύ καλό για να έχεις ένα αρχικό σκελετό, να μπορείς να δουλέψει λίγο πιο γρήγορα. Και γενικά για όλα αυτά το AI είναι καλό για να έχεις ένα αρχικό σκελετό, δηλαδή όταν το χρησιμοποιήσει σε γραφή για να μου δώσει ένα αρχικό σκελετό κειμένου σε ένα μυθιστόρημα που γράφω. Το έχω χρησιμοποιήσει σε εικόνες πάρα πολύ, στα D&D τα βίντεο μας παίζουν σε αυτό το κανάλι, τα οποία εντάξει είναι καλό για αρχή επίσης. Κάνω πάρα πολύ manual edit, είτε με άλλα AI είτε μόνος μου στο Photoshop, γιατί πάρα πολλές φορές παράγει ό,τι να είναι. Αλλά όλο αυτό που λένε τώρα, που έχει πάει στο ότι ήδη στην Αμερική απολύουν κόσμο, γιατί οι μανατζαρέοι έχουν πιστεί ότι θα βάλουμε AI, θα γλιτώσουμε τα κόστη μας και να πάνε να πνιγούν οι εργαζόμενοι κτλ. Εγώ πιστεύω τους γυρίσει boomerang. Πρώτα απ' όλα, όταν απολύουν junior προγραμματιστές ή δεν προσλαμβάνουν junior προγραμματιστές πια, σε μερικά χρόνια θα υπάρχουν senior. Βεβαίως η λογική τους είναι ότι ναι, δεν μας νοιάζει γιατί δεν θα χρειαζόμαστε senior, γιατί το AI θα γίνει αυτό senior σε 5 χρόνια, 10 ξέρω, θα γίνει μια άλλη senior. Το ακούω, δεν το πολύ πιστεύω, αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Ποτέ μιλες ποτέ, εδώ υπάρχουν άνθρωποι που ψεύδουν στις θρησκείες. Από την άλλη, το AI, όπως είπα και πριν, ειδικά στο δικό μου επάγγελμα, έχει τρελό hallucination, κάνει πολλά λάθη. Στο τέλος χρειάζεσαι άνθρωπο να τα διορθώνει αυτά, και επειδή δεν θα τον προσλάβεις, θα είναι όλοι consultants με τεράστιες αμοιβές για να μπορούν να ζήσουν και οι άνθρωποι τον υπόλοιπο χρόνο. Και στο τέλος οι εταιρείες δεν θα γλιτώσουν τίποτα, ίσα-ίσα θα έχουν δημιουργήσει μια στρατιά ανέργων χωρίς νόημα. Θα το δούμε αυτά τα επόμενα χρόνια πώς θα εξελιχθεί. Στη ρομποτική έχουμε τις μεγαλύτερες εξελίξεις, ειδικά από Κίνα, και θα μιλήσω για την Κίνα στο τέλος. Τα ρομπότ γίνονται όλο και πιο ευέλικτα, όλο και πιο έξυπνα, όλο και πιο δυναμικά. Βεβαίως τα τρέλερ φαίνονται υπέροχα, και όταν βγαίνουν στην πραγματική ζωή είτε τα λειτουργούν άνθρωποι, όπως αυτά του Elon Musk, όπως τα λένε, τις Tesla, τα bots, Optimus νομίζω, είτε τελικά είναι παντελώς άγαρμα, όπως αυτά τα αθλητικά που γίνανε στην Κίνα, ένα σκυλί, τα καλά της γειτονιάς, που γίνανε κάτι τουρνουά ποδοσφαίρου και box μεταξύ ρομπότ, και ενώ όταν έβλεπε στο τρέλερ ότι πηγαίναν έτσι ξέρω εγώ, όταν πήγαν τελικά και καταλήξανε στο παρκέτο, εκεί στο ring, κάνανε πέφτανε. Καμία σχέση, αλλά εντάξει.
την παλεύουν, βελτιώνονται. Τώρα πριν από. Περίπου βγήκε το βίντεο, πριν από 4-5 μέρες βγήκε εκείνο το κινέζικο ρομπότ που αλλάζει μπαταρία μόνο του για να μπορούν να μας κυνηγάνε χωρίς να σταματάνε. Βάζει τα χεράκια του έτσι, βγάζει την μπαταρία, βάζει την καινούργια μπαταρία, φεύγει. Γεια σας. Καλά θα πάει αυτό. Για την Κίνα ήθελα να πω τώρα ότι έχει γίνει ο βραχνάς των Αμερικάνων. Ό,τι βγάζουν οι Αμερικάνοι, μια εβδομάδα, 2 εβδομάδες μετά το βγάζουν οι Κινέζοι πολύ πιο φθηνό. Δηλαδή βίντεο βγάλανε, LLM βγάλανε το DeepSeek. Ειδικά σε βίντεο έχουν πάρει και την πρωτοκαθεδρία, γιατί με το που έβγαλε το VO3 η Google και όλοι είπανε άφησε τους Κινέζους στη σκόνη, φάγανε τη σκόνη του Κινέζοι. 2 εβδομάδες μετά βγήκε το Hailuo 2, βγήκε το One 2.1, βγήκε το ένα, βγήκε το άλλο. Και οι Κινέζοι τα βάζουν αυτά και open source για να χτυπήσουν τους Αμερικάνους ακόμα περισσότερο, ώστε να μπορεί να χρησιμοποιήσει ο καθένας. Νομίζω η τακτική είναι πώς θα χτυπήσουν να μην βγάζουν λεφτά οι Αμερικάνοι περισσότερο, γιατί οι Κινέζοι έχουν, δεν τους νοιάζει. Ή έχουν δεν τους νοιάζει, ή και έχουν και δεν τους νοιάζει. Αυτά τα ολίγα. Δηλαδή ήθελα να πω πολλά, αλλά δεν ήθελα να κρατήσει ένα βίντεο 50 λεπτά και να αρχίσω να λέω, να δείχνω πηγές, να αναλύω κτλ. Άμα θέλετε γενικά να βλέπετε συχνά βίντεο, εγώ για όσους ξέρουν αγγλικά έχω να συστήσω ένα κανάλι. Λέγεται AI Search. Από όσα έχω δει, γιατί παρακολουθώ πάρα πολύ κανάλια με νέα, για μένα αυτό είναι το καλύτερο από όλα. Οπότε μπορείτε να το βλέπετε. Θα βάλω και ένα link κάτω στην περιγραφή για όποιους θέλουν να το βρούνε. Εγώ θα συνεχίσω να βγάζω βίντεο στα ελληνικά όταν υπάρχει κάτι να πω. Αυτά. Ελπίζω να μην μας έχουν καταστρέψει μηχανές μέχρι να ξανακάνω βίντεο. Θα τα πούμε.